Δεν θέλει πολύ γκάζι, σοβαρά. Ναι, άτσι, ωραίος. Σιγά, σιγά, όχι πολύ γκάζι. Σιγά, βάλε δευτέρα αργά και πήγαινε σιγά. Ωραία Τζίμι, Τζόγι. Προχώρα. Σιγά, έτσι. Έλα ρε Τζίμι. Χωρίς πολύ γκάζι. Ωραίος ο Τζίμι. Όχι, μην το κόβεις. Έλα, ακούει. Όσο πάμε. Πάμε να παίξουμε, δεν πάμε να κάνουμε ούτε συχνά τίποτα. Έλα Τζίμι. Εδώ είναι τα ασφάλτιμα τώρα που δεν ακούει. Και του το είπα, βάλ' τα μάτα πάνω. Εδώ τώρα με το μεσικά δεν πάει, όπως τα άλλα που έχουν τα πρώτα. Δεν έβαλε ο Τζίμι Τζόνι. Βαριόταν, ξέρω εγώ. Πάταγε.